Η στρατιά του Ξέρξη. Θα μελετήσουμε τη στρατιά του Ξέρξη όπως μας τη λέει ο Ηρόδοτος, ο οποίος έχει πολύ μεγάλη ακρίβεια στα λεγόμενά του. Καταρχάς το περσικό πεζικό αποτελείται από τον Πέρση Μιλοφόρο, σόγδιο πεζό, τον βλέπετε εδώ, και λέει οι Πέρσες οι οποίοι ήσαν ενδεδειμένοι ως ακολούθος εις τα σκεφαλάστων έφερον πύλους, πύλος είναι αυτό εδώ, από αυτό βγαίνει και το πύλο, πύλο σημαίνει συμπυκνωμένο μαλλί, συμπυκνωμένο υλικό, βαμβάκι, μαλλί κτλ. Οι οποίοι ονομάζονται τιάρε, γύρω δε από το σώμα χιτώνας με μανίκια, διαφόρων χρωμάτων και θώρακας με σιδηρά λέπια, όμοια κατά την όψη με λέπια ψαριών. Γύρω δε από τα σκέλη είχαν αναξυρίδες. Αυτές είναι οι αναξυρίδες εδώ. Και αντί ασπίδων γέρα. Γέρα είναι με πλεχτές. Όχι μιλοφόροι. Μιλοφόροι είχαν ασπίδα κανονική, ορυχάλκινη. Αυτή που λέμε μπρούτζινη. Από το βρυνδίσιο δηλαδή, από το μπρίντεση, μπρούτζινο. Δώρατα είχαν μικρά, τόσα. Τόξα μεγάλα και βέλη καλάμινα. Εκρέματο δε προς το δεξιόν μέρος εγχειρίδιων δεμένων από τη ζώνη. Αυτά τα λέει ο Ηρόδοτος στο βιβλίο Πολύμνια, παράγραφος 173. Προχωράμε. Βάκτριος τοξότης, εδώ. Άριος πεζός. Αυτός είναι σκήθης υποτοξότης. Και για το περσικό ιππικό έχουμε τα εξής. Κατά τον Φούλερ, ο Φούλερ, το βιβλίο αυτό είναι η ιδιοφυή στρατηγική του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Το περσικό ιππικό εξακολουθούσε να είναι εξοπλισμένο με το ακόντιο και σύμφωνα με τον Κούρτιο, είναι ο Κούρτιος Ρούφος που έχει γράψει για τον Μεγάλο Αλέξανδρο, για την εκστρατεία του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Άλογα και αναβάτες προστατεύονταν από αλυσιδωτό θώρακα, ο οποίος όπως το Μπύρνι που κάμισε πανοπλία του στρατού του Καρλομάγνου κάλυπτε τον αναβάτη μέχρι τα γόνατα. Εδώ είναι η περίπτωση στον Ηρόδοτο στην Καλλιόπη, το βιβλίο Καλλιόπη, όπου υπάρχει ένας γιγαντόσωμος Πέρσης, ο Μασίστιος, τον οποίο δεν μπορούν να ρίξουν στο έδαφος, να τον σκοτώσουν. Ακούστε τι λέει. Ο ύπος του Μασιστιού βαδίζον εμπρός από τους άλλους, εκτυπήθη από τόξευμα εις τα πλευρά. Πονέσας δε σηκώθη όρθιος και έριξε κάτω τον Μασίστιον. Καθώς δε έπεσε αμέσως, του επετέθησαν οι Αθηναίοι, ώστε και τον ύπον συνέλαβον και αυτόν αμυνόμενον εφώνευσαν. Πράγμα το οποίο δεν είναι δύνατο να κάνουν καταρχάς, διότι ήταν οπλισμένος ως εξής. Κοιτάξτε πώς ήταν οπλισμένος. Από μέσα είχε χρυσούν θώρακα λεπιδωτών και επάνω από τον θώρακα φορούσε χιτώνα ερυθρό. Δια τούτο κτυπούντος στον θώρακα δεν έκαμνον τίποτε, έως ότου αντιληφθείς κάποιος τούτο τον κτυπάει στον οφθαλμόν και έτσι έπεσε και απέθανε. Αυτό το κόλπο, αυτό εδώ είναι από τη μάχη των Πλατεών. Αυτό το κόλπο να χτυπάνε οι Έλληνες τους Πέρσες στα μάτια, το ακολούθησε και ο Μέγας Αλέξανδρος και στη συνέχεια το εφάρμοσε και ο Ιούλιος Καίσαρας, οι οποίοι όλοι είχαν διαβάσει αυτά εδώ. Προχωράμε. Λέει λοιπόν, μετά την άλωση της Αιγύπτου επί 4 μεν έτη πλήρη ο Ξέρξης ετοίμαζε το στρατό του και όλα τα αναγκαία σε αυτόν. 4 χρόνια ετοίμαζε το στρατό. Ενώ δεν τελείωνε το 5ο έτος, ξεκίνησε δια την εκστρατεία με πολυάριθμων στρατών. Διότι από όλα σας εκστρατείας, τα οποία εμείς γνωρίζουμε, είναι πληθυντικός, αλλά της μεγαλειότητος, αλλά μιλάει για τον εαυτό του ο Ηρόδοτος, αυτή υπήρξε πολύ μεγαλύτερα, ώστε ούτε η εκστρατεία του Δαρίου εναντίον των Σκυθών κτλ. Και αναφέρει διάφορες εκστρατείες εδώ πέρα. Έτσι. Αυτή λοιπόν η εκστρατεία ήταν η μεγαλύτερη που πραγματοποιήθηκε μέχρι εκείνη την εποχή. Προς τούτης ο Ξέρξης όρισε να συγκεντρώσουν και τρόφιμα για το στράτευμα εις ορισμένα μέρη, ώστε μήτε αυτό να πεινάσει, μήτε τα υποζύγια τα οποία οδηγούσαν δηλαδή στην Ελλάδα. Αφού δε εξήτασε και έμαθε που ήσαν οι καταλληλότεροι τόποι, διέταξε να κάνουν εκεί αποθήκας, άλλοι φέρονται τρόφιμα εδώ και άλλοι εκεί από όλα τα μέρη της Ασίας, επιπλέον φορτηγών και επιπορθμίων. Δηλαδή ετοιμάζεται επιμελητεία του, όπως λέμε, ο Ξέρξης. Όσον δια των Σύτων το μεγαλύτερο μέρος του μετεφέρθη στην καλουμένη Λευκή Ακτίν της Θράκης. Έφεραν επίσης Σύτων εις την Τυρόδιζαν, εις την περιοχή της Περίνθου, εις των Δωρίσκων, εις την Ιώνα επί του Στριμώνος και τέλος εις την Μακεδονία σύμφωνα προς διαταγάς που είχαν λάβει. Δηλαδή έχει βάλει σιτάρι και γενικότερα τρόφιμα σε διάφορα μέρη στα οποία έχει φτιάξει αποθήκες.
Συνεχίζουμε. Η απόσταση λοιπόν στην οποία θα φτιάξουν τις γέφυρες για να περάσουν τον Ελλήσποντο είναι 7 στάδια. Η απόσταση από την Άβυδο, από τη μια μεριά, στην απέναντι ξηρά. 7 στάδια επί 182 μας κάνει 1274 μέτρα. Περίπου 1300 μέτρα. Έτσι. Ότε δε το στράτευμα έφτασε στον ποταμόν Σκάμανδρο. Ο Σκάμανδρος είναι στην περιοχή του Ηλίου, της Τρίας. Αυτός είναι ο πρώτος ποταμός, αφότου εκκινήσαντες εκ των Σάρδιων ετέθησαν εν πορεία, του οποίου ετελείωσε το νερό και δεν ήρκεσε δια να πιούν όλοι οι στρατιώτες και τα κτήνη. Αυτό το ξαναναφέρει παρακάτω, θα σας το δείξω. Ο Σκάμανδρος είναι μικρός ποταμός και ρέει από την ενδοχώρα της Μικράς Ασίας προς τα παράλια του Αιγαίου, τα δυτικά παράλια του Αιγαίου, της Μικράς Ασίας. Συνεχίζουμε. Αφού δεν Ξέρξε τελείωσε τα στελετά στάφτα και τα λοιπά, ήρθε να διαπερούνται στην Ευρώπη. Από τη μίαν γέφυρα, ο Ξέρξης έκανε 2 γέφυρες. Αφήστε αυτήν η οποία καταστράφηκε με την τρικυμία. Στη συνέχεια έφτιαξε 2 γέφυρες. Από την μίαν γέφυρα που ήταν προς τον Εύξηνο Πόντον, δηλαδή την ανατολική από τις 2, προς την Ανατολή, προς τον Εύξηνο Πόντο, επέρασε το Πεζικόν και όλο το Ιππικόν. Από δε την άλλη που ήταν προς το μέρος του Ελλησπόντου, τα υποζύγια και οι υπηρέτες. Χώρισε δηλαδή τα πεζοπόρα του τμήματα σε 2 κομμάτια. Στα ανατολικά ή δεξιά, όπως ανηφορίζουν αυτοί προς τα πάνω, ήταν τα πεζοπόρα τμήματα, το πεζικό και το ιππικό, και από την άλλη μεριά τα υποζύγια και οι υπηρέτες. Επέρασε δε ο στρατός εις 7 ημέρας και 7 νύχτας χωρίς καμία διακοπή. Επιμένει σε αυτό. Ότι όλος ο στρατός για να περάσει από αυτές τις 2 γέφυρες, οι οποίες είχαν μήκος 1300 μέτρα, κάναν 7 μέρες και 7 νύχτες χωρίς διακοπή. Πόσο λοιπόν πλήθος ευρέθη κατά την απαρίθμηση ότι παρήχε κάθε έθνος, ακούστε τι λέει, δεν μπορώ να πω ακριβώς, διότι κανείς δεν το αναφέρει. Είναι πολύ ακριβής ο Ηρόδοτος, να ξέρετε. Ο Ηρόδοτος είναι τρομερός ιστορικός. Είναι σχεδόν δημοσιογραφικός ιστορικός. Έχει πολύ μεγάλες πληροφορίες και πολύ ακριβής. Και όταν δεν ξέρει, λέει δεν μπορώ να πω ακριβώς. Φαίνεται όμως ότι το πλήθος του όλου πεζικού στρατεύματος ανήλθε σε 170 κονταμυριάδας. 170 κονταμυριάδες σημαίνει 170 επί μυρί, επί 10.000 δηλαδή. Άρα είναι 1.700.000 μόνο το πεζικό στράτευμα, το οποίο φέρνει μέχρι την Άβυδο πριν να περάσει τον Ελλήσποντο. Απαρίθμησαν δε τον στρατό κατά τον εξής τρόπο. Κοιτάξτε πώς τον απαρίθμησαν. Ήταν αδύνατο να τους μετρήσουν όλους. Συνήθρισαν εις έναν τόπον 10.000 άνδρες, δηλαδή μύριους, και συμπυκνώσαντες αυτούς, όσο δυνατόν περισσότερο, περιεχάραξαν έξωθεν έναν κύκλο. Αφού περιεχάραξαν τον κύκλο και απέλυσαν τους 10.000 τούτους άνδρας, σύμφωνα προς τον κύκλο εκείνον, έκαναν περίφραγμα. Φτιάξαν ένα φράχτη, του οποίου το ύψος έφτανε ενός των οφθαλμών του ανθρώπου. Αφού έκαναν το περίφραγμα αυτό, έβαλαν μέσα εις τον περιφραγμένο χώρο άλλους και έπειτα άλλους, έως ότου απαρίθμησαν όλους κατά αυτόν τον τρόπο. Τα 170 δηλαδή μύρια. 170 τα 1.700.000. Αφού δεν τους απαρίθμησαν, τους κατέταξαν κατά έθνη στη συνέχεια. Πάμε. Αυτά μόνο τα έθνη παρήχων ιππικών, ο αριθμός δε των ιππέων ανήλθε εις 80.000. 80.000 υπείς έχει, εκτός των καμήλων και αρμάτων. Δεν τα συμπεριλαμβάνει. Των δε πολεμικών πλοίων ο αριθμός ανήλθε εις 1.207. Παρήχων δε αυτά τα εξής έθνη. Και στη συνέχεια, δεν σας το βάζω βέβαια, αναφέρει κάθε ένα έθνος πόσα πλοία συνεισέφερε. 1.207 πλοία. Τα πλοία επίσης φέρουν άνδρες. Έχουν πεζοναύτες και έχουν και κοπηλάτες, έτσι. Να έχετε υπόψη σας. Άρα μιλάμε άλλος στρατός εδώ μέσα στα πλοία. Ανεξάρτητος από το πεζικό. Διότι εδώ έχει μία κουβέντα με τον Δημάρατο και του λέει ο Δημάρατος ότι εάν οι Σπαρτιάτες έρθουν όλοι μαζί να σε αντιμετωπίσουν, θα δυσκολευτείς να τους νικήσεις. Και λέει ο Ξέρξης, διότι αν εκείνοι είναι 5.000,
πάλιν εμείς είμεθα περισσότεροι από 1.000 εις καθεέναν. 5.000, εμείς είμαστε 1.000 καθένα, επί 1.000 δηλαδή, είναι 5 εκατομμύρια, λέει εδώ ο Ηρόδοτος. Είναι βέβαιο ότι το σύνολο του στρατού, πεζικού, συν ναυτικού, συν των βοηθητικών, αυτοί που φέρουν τα υποζύγια κτλ., συν των κομπηλατών, κάπου εκεί είναι ο αριθμός. Μην σας φαίνεται περίεργο, γι' αυτό στερεύουν μαζί με τα υποζύγια, φανταστείτε να πίνουν όλοι αυτοί νερό. Οι ύποι, τα υποζύγια και τα υποζύγια έχουν ζώα. Όσοι από τους Έλληνες υπεδέχονται το στράτευμα του Ξέρξου και προσέφεραν το δείπνον, καταντούσαν εις τη αυτήν τη στοιχείαν, ώστε άφηναν τα σικίαστον και έφευγον. Υπολογίστηκε δε ότι το δείπνο του Ξέρξη και των εξεχόντων από τους Πέρσες είχε δαπανηθεί, γι' αυτό λέει ο Αντίπατρος, ο ιός του Οργέως, το δείπνο δηλαδή στοίχησε 400 τάλαντα αργυρά. Στη συνέχεια λέει, υπό τη αυτά συνθήκας πολύ καλά ελέγχθη ο λόγος του Μεγακρέοντος, ανδρός Αυδηρήτου, ο οποίος συνεβούλευσε τους Αυδηρίτας να σηκωθεί όλος ο λαός, αυτοί και οι γυναίκες των, και να υπάγουν εις τα ιερά των, να καθίσουν ως οικέτοι των θεών, παρακαλούνται αυτούς να αποτρέπουν εις το εξής από αυτούς τα μισά από τα μέλλοντα κακά, δια τα περασμένα να τους ευχαριστήσουν. Διότι ο βασιλεύ Ξέρξης δεν είχε συνήθεια να τρώγει 2 φοράς την ημέρα. Διότι αν τους παρήγγειλε να ετοιμάσουν και πρόγευμα όμοιο προς το δείπνο, έπρεπε να μην μείνουν οι Αυδηρίτες των τόπων των, ότε έρχεται ο Ξέρξης, ή ανέμενον να καταντήσουν χειροτέραν από όλους τους ανθρώπους δυστυχίαν. Τέτοια φτώχεια τους προκαλούσε. Δηλαδή έτρωγε τα πάντα, τρώγαν τα πάντα. Αυτός και η παρέα του, η εκλεκτή του. Αυτοί όμως και έτσι υφίσταντο μεγάλη καταστροφή, οι Αυδηρίτες λοιπόν, έκαναν ό,τι τους διέτασον. Πάμε να δούμε το στράτευμα παραταγμένο. Αφού δεν έφτασε στην Θέρμην ο Ξέρξης, έβαλε το στράτευμά του να στρατοπεδεύσει αυτό το μέρος. Έχουμε πει που είναι η Θέρμη. Είναι στις εκβολές του Αλιάκμονα. Ο Αλιάκμονας είναι ο δεύτερος από τα ανατολικά. Πρώτος ανατολικά είναι ο Εχίδωρος ή Γαλλικός. Το στρατόπεδο λοιπόν κατέλαβε το εξής διάστημα της παραθαλασσίου περιοχής. Είχαμε πει ότι η παραθαλάσσια περιοχή, δηλαδή η παραθαλάσσια περιοχή από τα βουνά που υπάρχουν πάνω από τον Αλιάκμονα και αυτούς τους ποταμούς, είναι λίγο στενή. Πάμε λοιπόν. Ήρχιζε λοιπόν το παραθαλάσσιο μέρος όπου στρατοπέδευσανε από την πόλη Θέρμη και την Μυδονίαν και έφτανε έως τους ποταμούς Λιδίαν, ο Λουδίας είναι, Λιδίαν και Αλιάκμονα. Ο Αλιάκμονας είναι πολύ χαμηλά. Έχουμε φτάσει πια πολύ, φτάνουμε στην Κατερίνη σχεδόν. Λοιπόν, οι οποίοι είναι το σύνολο της Βοτιδίως και της Μακεδονίας, ενώνοντας τα νερά των εις το ίδιο ρεύμα. Τα ενώνουν ο Λουδίας και ο Αλιάκμονας, τα νερά των εις το ίδιο ρεύμα. Γι' αυτό ο Αλιάκμονας ήταν παράλληλος με την θάλασσα εκείνη την εποχή. Είχε ακμή στη θάλασσα, στην Αλσαλός. Εις αυτά τα μέρη λοιπόν είχαν εγκαταστήσει το στρατόπεδο των οι βάρβαροι. Από τους ποταμούς δε που ανέφερα, μόνος ο Εχίδωρος, ο Γαλλικός δηλαδή, ο οποίος ρέει από την Κριστονέαν, δεν επήρκεσεν εις τη στρατιάν πεινόμενος, αλλά εστέρευσεν. Ο Γαλλικός στέρεψε. Όχι βέβαια για πάντα, αλλά όταν πίνανε. Αυτά. Ευχαριστώ.